Είχαμε πει ότι στις τελευταίες μας συναντήσεις, αρχής γενομένης, εδώ περίπου στις 4 μας συναντήσεις που έχουμε κάνει, ξεκινήσαμε μία αναφορά, μία ενότητα που είχε να κάνει με τη διδασκαλία και το υπέροχο βιβλίο του Αγίου Ιωάννη του Κροστάδης, «Η εν Χριστώ ζωή μου». Ο Άγιος Ιωάννης της Κροστάδης, θυμίσουμε πάλι ότι ήταν ένας έγγαμος ιερεύς, ο οποίος έζησε σαν μοναχός σε μια περιοχή η οποία ήταν πάρα πολύ κακόφημη, πάρα πολύ δύσκολη περιοχή. Παρ' όλα αυτά δεν τον έκανε η περιοχή άγιο ή άγριο, γιατί πολλές φορές εκεί που στεκόμαστε και εκεί που ζούμε, στα πλαίσια που ζούμε, δημιουργούμε άλοθη στη ζωή μας, λέγοντας ότι να, δεν θέλεις να γιάσεις και δεν σε αφήνουνε. Ποτέ δεν σε αφήνουν να γιάσεις. Πάντοτε το θέμα της αγιότητας είναι ένας πόλεμος. Και ο άνθρωπος που παλεύει για τον Χριστό και παλεύει για την πνευματική ζωή, καλείται να αμυνθεί και να παλέψει. Είναι πάλι ο πνευματικός αγώνας. Δεν είναι έτσι ξάπλα. Δεν πάει κανένας στον παράδεισο ξαπλωμένος. Έτσι ξέραμε τουλάχιστον και έτσι ξέρουμε. Κανένας δεν είναι που πέρασε ανώδυνα τη ζωή του. Και καμιά φορά, ξέρετε, νομίζουμε ότι ο πνευματικός μας αγώνας, όταν συμβαίνει μες στην οικογένεια, παραδείγματος χάρη, στους πειρασμούς των δικών μας ανθρώπων, δεν το έχουμε έτσι ότι αυτό είναι πνευματικός αγώνας. Θεωρούμε κάτι άλλο το πνευματικό αγώνα, ότι γίνεται με χλαμίδες, κάπως αρχαία, ας πούμε, κάπως ονειρικά, σαν τα γεροντικά, ότι γράφουνε μέσα, ας πούμε, ότι θα έρθει ο Αββάς μακάριος και θα μας πει παιδί μου, πορεύου, αυτό, ότι κάπως έτσι, σαν κινηματογραφικό είναι. Πού να σου περάσει από το μυαλό ότι ο πνευματικός αγώνας είναι ο λόγος που δεν είπες στη γυναίκα σου, ας πούμε, όταν είχε τα νεύρα της και εκεί δεν της απάντησες. Ή στα παιδιά σου, ή ξέρω εγώ, στην κρίση που σου ήρθε εδώ στο στόμα να πεις, τη δίκαιη κατά πώς νομίζεις, και δεν το εξτόμησες, ας πούμε, δεν το έβγαλες από πάνω σου. Ή ας πούμε στο λογισμό που δεν έκανες. Πώς σου περνάει από το μυαλό ότι αυτό είναι πνευματικός αγώνας. Σας παρακαλώ να το καταλάβουμε ότι ο πνευματικός αγώνας είναι μέσα στη ζωή και στην καθημερινότητα ενός εκάστου. Αυτός είναι ο αγώνας μας ο πνευματικός. Και μην ψάχνετε άλλους αγώνες, ούτε να δημιουργείτε κι εσείς κι εγώ άλλους στο μυαλό μας. Ότι αν ήμουνα εκεί, θα ήμουνα καλύτερος. Αν δεν είχα αυτό, θα ήμουνα καλύτερος. Λοιπόν, σας έχω νέα. Χειρότεροι θα ήμασταν, καλύτεροι δεν θα ήμασταν. Πολλές φορές οι άνδρες τουλάχιστον, και οι γυναίκες καμιά φορά που βρεθούν σε κανένα ονειρικό μέρο, να τώρα αυτές τις μέρες πάτε σε κανένα νησί και είσαστε εσείς και ο Θεός. Κάθεστε, κάνετε απόδειγμα με την ησυχία σας, αυτά, ή πάτε στο Άγιον Όρος και λέτε εδώ είναι ο παράδεισος. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Κάτσετε 3 μέρες, κάνετε και ένα Σαββατοκύριακο. Και μετά γυρίζετε πίσω και ο παράδεισος, αγαπητοί μου, δεν είναι ένα Σαββατοκυριακό, είναι να πας να κάτσεις, να ριζώσεις, να απλώσεις ρίζα. Έλα να σε δω μετά, να πας στον παράδεισο και αρχίζει ο πόλεμος στον παράδεισο. Γιατί και οι πρωτόπλαστοι, να σας χαρώ, στον παράδεισο σηκώθηκαν και πήγανε. Λοιπόν, εκεί παλέψανε, εκεί λοιπόν στους παραδείσους είναι ο πόλεμος. Γι' αυτό μην φτιάχνετε νοητούς παραδείσους στο μυαλό σας και ούτε να αναβάλλετε το πνευματικό αγώνα για τότε. Ότι αν είχα αυτό, αν δεν είχα αυτό και αν δεν μου έλειπε εκείνο και αν είχα το άλλο, θα ήμουν καλύτερο. Τίποτα δεν θα ήμασταν. Είναι συνθήκες οι οποίες δεν έχουν πραγματικά δοκιμαστεί σε αληθινά δεδομένα, αλλά σε ονειρικά δεδομένα. Ότι αν και εφόσον. Ποιος μας το είπε αυτό και ποιος μας το προδιέγραψε. Πάμε λοιπόν λίγο να δούμε λίγα πραγματάκια από τη διδασκαλία, μια υπέροχη διδασκαλία, υπέροχο κομμάτι από τον Άγιο Ιωάννη της Κροστάδης που λέει το εξής. Όταν βλέπουμε, λέει ο Άγιος, το σώμα μας να το τυραννάει η ασθένεια ή η δοκιμασία, ας μην γογγίζουμε εναντίον του Θεού, αλλά ας προσπαθούμε να λέμε ο Κύριος έδωκεν, ο Κύριος αφήνεται. Ή το όνομα του Κυρίου ευλογημένον εις τους αιώνας. Η αλήθεια είναι ότι εδώ ο Άγιος μας λέει πώς πρέπει να μάθουμε δοξολογικά να διαχειριζόμαστε τη δοκιμασία και την ασθένεια. Τη δοκιμασία της ζωής, την ασθένεια ως έκτακτο γεγονός, αυτό που μας χτυπά την πόρτα, που έρχεται παρέα με τους φόβους, με τα άγχη, με αυτές τις ειδήσεις που μας έρχονται και γίνεται ο άνθρωπος πανεπιστήμονας, που ένας άλλος είχε το ίδιο
και το μπλέμε και όλα αυτά τα πράγματα που το μυαλό είναι ένα τέλειο το εργαστήριο που μαζεύει τόση πληροφορία, δεν μπορεί να μάθουμε το κύριε Λέισον καλά και σε μια στιγμή βλέπω καμιά φορά, ειδικά τώρα με τα καινούργια τα τεχνητή νοημοσύνη, είναι όλοι γιατροί. Όλοι. Δεν χρειάζεται να πάμε σε γιατρό, ανοίγεις το αυτό και γίνεις επιστήμονας. Ακούω καμιά φορά κάτι ανθρώπου, ο άλλος έφαγε τα χρόνια του ναυτών και ιατρική και ξανά ιατρική και ξανά πάλι ιατρική, βαρέθηκα με την ιατρική και εσύ μπήκες 2 λεπτά στο διαδίκτυο και σε ρωτά, πού το έμαθες αυτό, ρώτησα γιατί το διάβασα στο Facebook. Τι να σου πω τώρα, έκτος χρόνος, αυτό είναι το θράσος, είναι το θράσος της εποχής, είναι το θράσος ότι όλα τα ξέρει ο άνθρωπος, αποσπασματικά, με πληροφορίες έτσι γενικού περιεχομένου. Λοιπόν, πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τη δοκιμασία, πώς μπορούμε να διαχειριστούμε την ασθένεια. Η αλήθεια είναι, αγαπητοί μου, ότι ο άνθρωπος και ιδίως στην εποχή μας, και λέω στην εποχή μας γιατί έχει μια αντίθεση με τις άλλες εποχές, τις περασμένες εποχές, η αλήθεια είναι ότι εκπαιδεύεται στη ζωή του με συνεχή γογγισμό και γκρίνια. Δηλαδή στη ζωή του μεγαλώνει ο άνθρωπος από μικρό παιδί με το να του λείπουνε. Να έχει ένα διαρκές ανικανοποίητο στη ζωή του, να μην είναι χαρούμενος με τίποτα, να μην δοξάζει το Θεό με τίποτα, να αισθάνεται ότι του χρωστάει η ζωή, ότι άμα άλλος είναι καλά, έχει ένα διαρκές παράπονο γιατί ο άλλος είναι καλά και αυτός δεν είναι, προβάλλει ενίοτε την καλοσύνη του απέναντι στην κακοσύνη των άλλων που έχουν, ενώ αυτός είναι καλός άνθρωπος και πάει με το σταυρό στο χέρι. Αυτός ο σταυρός στο χέρι πια, όλοι με το σταυρό στο χέρι πάνε. Δεν έχω δει κανέναν κακός άνθρωπος, όλοι καλοί άνθρωποι είναι. Δηλαδή, καμιά φορά φαντάζομαι το δύσκολο έργο του Θεού που θα λέει: ρε παιδί μου, είναι τόσο καλοί όλοι. Δεν μπορώ να τους πειράξω, είναι τόσο καλοί. Δεν ακούω καμιά φορά στην εξομολόγηση την ανιστόρηση των καλών καμωμάτων. Εγώ Βερνίκη δεν έχω σκοτώσει. Ελάτε να το δούμε όμως ειλικρινά. Κάποιος πρέπει να τα σκοτώνει αυτά τα μηνύματα. Δεν μπορεί να σκοτώνονται και μόνα τους. Κάπως γίνεται. Άρα έχουμε κάνει κι εμείς. Αλλά στη ζωή μας είμαστε πάρα πολύ εύκολοι στο να αθωώνουμε τον εαυτό μας ή να του βρίσκουμε λόγους για αυτό που έκανε και το μεγάλο πράγμα, ότι είχε λόγους που το έκανε. Φώναξα γιατί ήμουνα βαρύς, ότι είχα θυμώσει, ότι δεν ξέρεις τι περνάω στη δουλειά, ότι όλα αυτά. Ενώ άμα τα ίδια τα κάνει ο άλλος, εύκολη απάντηση. Γιατί το κάνεις αυτό, είσαι απότομος, φτιάξεις τον τρόπο σου, ενώ θα έπρεπε να ξεκινάμε από εμάς. Είμαστε λοιπόν γκρινιάρδες και μαθαίνετε η γκρινιά. Ξέρετε, όπως όλες οι αρρώστιες έχουν μία τάση να μεταδίδονται. Λένε οι παππούλιδες ότι δεν κολλάει η υγεία. Δηλαδή, αν ένας άνθρωπος είναι υγιής και κάτσεις δίπλα του, δεν γίνεσαι καλά. Δηλαδή, είναι ένας καλά άνθρωπο και πας και κάτσεις δίπλα του. Τι θα γίνεις καλά. Ξέρετε τι δύναμη έχει η ασθένεια. Αν κάποιος είναι κρυωμένος, τερνίζεται, ας πούμε, και κάτσεις δίπλα του, μετά από λίγο θα κρυώσεις. Γιατί παίρνεις το μικρόβιο, παίρνεις τον ιό, ας πούμε, την ιό, Αυτό τι σημαίνει? Ότι η αρρώστια, το κακό, έχει μια δύναμη μεταδοτική πολύ μεγαλύτερη από το καλό. Μεταδίδεται δηλαδή, έχει σαν ενέργεια πολύ μεγαλύτερη. Και από την άλλη, το κακό, οι άνθρωποι γινόμαστε ευκολότερα ευάλωτοι στο να το δεχτούμε το κακό και να το προσαρμόζουμε μέσα. Η γκρίνια λοιπόν, και θέλω να πω ας πούμε για τα μικρούλια που έρχονται στο σπίτι και δεν ακούνε τίποτα και γκρινιάζουν, τους πηγαίνεις ας πούμε όλο τον ουρανό μετάστρα και τους λείπει και το άλλο σύμπαν. Τους δίνεις αυτό και τους λείπει και εκείνο. Και δεν είναι ποτέ ευχαριστημένοι. Θα ρείτε, έχετε μπει λίγο στη διαδικασία να πείτε από πού ξεκινάει αυτό το πράγμα. Ψάχνετε εσείς αγωνείς από παππούδες, αγιαγιάδες, δεν αγωνείς περισσότερο τους εαυτούς σας. Μήπως βγάζετε μια γκρίνια και ένα ανικανοποίητο σε ό,τι συμβαίνει στη ζωή μας. Να σας πω από τις πολύ μικρές λεπτομέρειες πώς μπορούν αυτές να συνιστούν μεγάλες πνευματικές ανικανοποίητες καταστάσεις. Ας πούμε με το φαγητό. Ένα απλό πραγματάκι, με ένα απλό φαγητό. Μπαίνει στο τραπέζι ένα φαγητό και είναι μια ωραιότατη ευλογημένη φακή. Απλό πράγμα. Χωρίς τη γεύση που μας λένε τώρα τελευταία ότι πρέπει να φας μια φακή με πάθια μέσα. Καινούριο ας πούμε. Εγώ ξέρω ότι τη φακή στο σπίτι μας η μάνα μου την έβαζε την ίδια μέρα σε σχέση με τα φασόλια και τα ρεβίκια που τα βάζαμε από βραδείς, μπελάς,
και τα βάζαμε τις φακές και τις άλλαζε το νερό για να μην είναι βαριές και έτσι ξανά και έτσι έκανε ωραιότερες υδάτες, πάρα πολύ και ρίχνεις και ρίγανη ωραία, να το ξέρετε, συνταγή δίνω αυτή τη στιγμή, και δίνετε ρίγα και μυρίζει πάρα πολύ ωραία η φακούλα μέχρι εκεί. Και τι να μην κάτσει σαν τον άνθρωπο. Και το λέω σαν τον άνθρωπο, όπως η μάνα μου έλεγε συγχωρεμένη, σαν τον άνθρωπο. Έλεγε πάντοτε, έκρυβε στο σπίτι τα γλυκά κουταλιού. Και όταν λέγαμε, μα πού τα βάζει τα γλυκά κουταλιού, η μάνα μου κλασικά έλεγε, τα έχουμε για κανέναν άνθρωπο. Ποτέ δεν κατάλαβα τι ήθελε να πει για μας, αλλά αυτός ο άνθρωπος που χρωστάμε ακόμα, βέβαια για να την εκδικηθούμε, το ξέρετε, εσείς το κάνατε και εμείς το κάναμε. Τίποτα συνήθως δεν έβρισκε ο άνθρωπος και βγάζει μάνα με εκείνη την ώρα και ήταν το ζουμί. Και δεν μπορούσε να πει πού είναι το γλυκό, γιατί ήταν ο άνθρωπος μέσα στο σπίτι. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι αυτή η γκρίνια για τα μικρά, ας πούμε, να λέει κάτι μονοφακή, ας πούμε, ή δεν έχει τίποτα άλλο, ή δεν το κάνει νόστιμο, ή βάλε, ας πούμε, αυτή, γιατί κάνει και κάτι άλλο. Ξέρετε, αυτό το πράγμα του ανθρώπου να μην ικανοποιείται από τα μικρά, θα μου πείτε, μπορεί αυτό να κάνει τον άνθρωπο γκρινιάρι και τα λοιπά. Τα πάντα στη ζωή μας είναι μια οικοδομή, να το ξέρετε. Χτίζει ο άνθρωπος ένα οικοδόμημα. Αν αυτό το οικοδόμημα χτίζεται όχι με καλά υλικά, όλο μετά το οικοδόμημα είναι λάθος. Και θα μου πεις, ας πούμε, μπορεί ένα τέτοιο πράγμα να περάσει μέσα στην καθημερινότητα της ζωής μας. Κοίτα, από τα μικρά ξεκινώντας, πρέπει να μάθουμε τον εαυτό μας από μικροί όσο είμαστε εμείς και να το περάσουμε και στα παιδιά, να είμαστε ευγνώμονες. Και ούτε να γεμίζουμε με πράγματα και πράγματα και πράγματα. Αυτό το φαγάκι έχουμε και αυτό το φαγάκι θα φάμε. Αυτές οι συνήθειες των ανθρώπων που όπου δυσκολεύονται φτιάχνουμε κάτι άλλο. Και κάνουμε 1500 χατήρια στα παιδιά γιατί δεν τρώνε τις φακές ή δεν τρώνε, ας πούμε. Να ξέρετε ότι τον άνθρωπο τον δυσκολεύει και δεν τον καλυτερεύει, δεν τον διευκολύνει, να το ξέρετε. Αυτός ο άνθρωπος ετοιμάζεται για μεγάλες δυσκολίες στη ζωή του. Γιατί τώρα είναι φακή, είναι ένα πιάτο φακή. Μεθαύριο θα είναι ένα μεγαλύτερο ζόρι. Και όταν ο άνθρωπος δεν μαθαίνει από τα τώρα να εκπαιδεύει τον εαυτό του να ασκείται, γιατί εδώ παίζει ρόλο αυτή η φράση, η λέξη της Εκκλησίας, η άσκηση. Άσκηση είναι. Να ασκείται, όπως κάποιος δηλαδή που ετοιμάζεται να τρέξει και να στεφανωθεί στους Ολυμπιακούς Αγώνες, πρέπει να κάνει διαρκή άσκηση. Να στερείται τροφής, να κάνει συνέχεια ασκήσεις κτλ. Για να μπορεί να είναι έτοιμο στην ημέρα των Ολυμπιακών Αγώνων μια στιγμή, μονάχα μια στιγμή, να αποδώσει την καλύτερη εκδοχή του εαυτού του και να στεφανωθεί. Σας παρακαλώ πολύ, αρχής γενομένης από εμάς, ας προσπαθούμε να ασκούμεθα σε αυτό και να μπαίνουμε στη διαδικασία να γινόμαστε στρόγγοι. Οι πατέρες χρησιμοποιούν αυτή την ωραία εικόνα, χωρίς προεξοχές. Δηλαδή όπου και να τον κυλήσεις να πάει. Να μην στέκεται, ας πούμε, αυτό εμένα δεν μ' αρέσει. Αυτό δεν υπάρχει, πέρα ότι είναι δυσλειτουργικός αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή είναι σε μια παρέα και δεν του αρέσει τίποτα. Τον πας σε βουνό και λέει αυτό μόνο έχει. Στη θάλασσα πας και του χαρίσεις ένα υπέροχο Αιγαίο και λέει καλά εδώ θα μείνουμε σε αυτό. Δηλαδή δεν είναι ο άνθρωπος που είναι ευγνώμων με το πράσινο φύλλο. Αυτός ο άνθρωπος, αδελφοί μου, και δυσκολεύει, αλλά πρωτίστως δυσκολεύεται. Να το ξέρετε αυτό. Και αν δεν προσπαθήσουμε ασκητικά, στην αρχή όχι εύκολα, να βοηθήσουμε τον εαυτό μας να αγαπά, να δέχεται, να αποδέχεται και να τα έχει σαν δώρα και όχι σαν δεδομένα. Του τα χρώσταγε ο Θεός. Από πού μας τα χρώσταγε. Ας ξεκινήσουμε να πάμε τώρα αυτές τις μέρες που είναι αυτός ο σεισμός στη Βενεζουέλα που πέσανε άνθρωποι και να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους, τους χιλιάδες, γιατί χιλιάδες θύματα στους ανθρώπους, ότι εμάς, δεν ξέρω για εσάς, αλλά εμάς ο Θεός μας το χρώσταγε. Τίποτα δεν μας χρωστάει ο Θεός. Οι στιγμές μας είναι δώρο του. Τίποτα δεν είναι δικό μας. Είναι δώρο του. Και δεν είναι καθόλου δεδομένες. Αφού λοιπόν δεν είναι δεδομένες, με ποιο θράσος τάχα μπορείς να υπαγορεύσεις του Θεού και να του πεις θα το ήθελα λίγο καλύτερο, αλλά εντάξει. Να μην είμαι γκρινιάρης, άντε. Τι άντε. Τι άντε. Να δοξάζεις τον Θεό και να λες όχι, δεν σου χρωστάει ο Θεός. Είσαι ευγνώμων. Αχρήος δούλος είσαι, έτσι λέει ο Απόστολος Παύλος. Τίποτα δεν σου χρωστάει ο Θεός. Δώρα σου κάνει και σου κάνει πολλά δώρα. Αλλά έτσι είναι ο άνθρωπος. Ξέρετε, όταν γκρινιάζει ο άνθρωπος δεν βλέπει κιόλας.
πάει σε αυτό που ο Θεός του χρωστάει τάχα μου και όχι σε αυτό που ο Θεός του έχει δώσει. Θυμάμαι μια φορά, αγαπητοί μου, τότε με τη φοβερή δοκιμασία στη Μάνδρα που είχε πλημμυρίσει, που είχαν πνιγεί κόσμος, ούτε μάθαμε ποτέ, να το ξέρετε, με τόσο χαλασμό, ποτέ δεν μάθαμε πόσοι πνίγηκαν εκεί σε αυτό το γαλαξία, το γωνιακό, το υπόγειο εκεί πέρα, ποτέ δεν μάθαμε, αλήθεια, αλήθεια. Εκεί λοιπόν συνάντησαμε, μετά από λίγες μέρες πήγαμε εκεί πέρα, ένας χαλασμός, μια λάσπη, ένα γεγονός, μια λάσπη. Βλέπαμε, αγαπητοί μου, τους τοίχους και βλέπαμε στη μέση του τοίχου, λίγο πάνω από το παράθυρο, βλέπαμε μια γραμμή καφέ που είχε φτάσει η λάσπη εκεί πάνω. Είχε σπάσει στην πάνω μεριά μια τεράστια φούσκα νερού και είχε χυθεί όλο το νερό κάτω. Και δεν ήταν το νερό που έπνιξε, ήταν τα αυτοκίνητα, τα σίδερα, η λασπουριά, όλα αυτά που πήγανε κάτω και τα μπήκανε μέσα στα σπίτια κτλ. Εκεί λοιπόν, να σας πω ένα περιστατικό, ήταν ένα σπίτι, μονοκατοικία, μας το λέει η ίδια η γυναίκα. Ήταν η μονοκατοικία και ήταν γύρω-γύρω τσιμεντόλιθη, γύρω-γύρω. Και ήταν όλο το σπίτι, αυτό ήταν η μάντρα του, ας πούμε. Και κατεβαίνει το νερό και είναι πίσω τα παιδιά, η μάνα, ο πατέρας και τα γερόντια. Και μένουν πίσω. Και κατεβαίνει το νερό και ανεβαίνει και τρέχει το νερό. Και ανεβαίνει πάνω στα κρεβάτια οι άνθρωποι. Και ανεβαίνει το νερό. Και είναι το ταβάνι που κατεβαίνει. Είναι ταινία αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι συγκλονιστικό, είναι μοναδικό. Μας το περιέγραψε η ίδια γυναίκα. Λέει, ανεβαίνει και λέει, το θυμάμαι σαν τώρα. Έρθανε ο μπαμπάς μου, η μαμά μου, ο άντρας μου, τα παιδιά και φιληθήκαμε. Και τελειώσαμε. Ότι πάει. Τελείωσε, αυτό ήταν. Τέλος πάντων, και αυτά, ο δε άντρας, στρατιωτικός, με αυτό 2 μέτρα παλικάρι και τα λοιπά, έτρεμε σαν το ψάρι του Κακομοίρης. Τι να τα κάνεις τα αστέρια, πού να σε βοηθήσουν τα αστέρια εκείνη την ώρα και οι πουλάδες που λέει. Τίποτα. Έτρεμε, λέει, σαν το ψάρι. Και η γυναίκα του λέει, κάνουμε προσευχή και τα λοιπά. Και τότε θαυματουργικά, αλήθεια, μόνο θαύμα, έσπασαν κάτι τσιμεντόλιθοι, έσπασε ένα φράγμα και χύθηκε όλο αυτό το πράγμα κάτω και ελευθερώθηκε το σπίτι και άρχισε να κατεβαίνει η στάθμη του νερού και άρχισε να αναφαρίζουν, άρχισε να κατεβαίνουν το αντικείμενο ό,τι σωθήκαν. Τέλος πάντων τέλειωσε το γεγονός. Άντε να δούμε τι αυτά. Κατεβαίνουν κάτω στις λάσπες μέχρι τα γόνατα γιατί είχαν και πολλούς νεκρούς. Να ξέρετε, μετά από αυτούς που ήταν στα νερά, γιατί είχαν βγει όλα τα λίμματα έξω και πέθανε κόσμος επειδή ήπια από τα λίμματα. Δηλαδή άλλο τραγικό. Και ήταν λοιπόν ο πατέρας εκεί πέρα, ο άντρας αυτής της κοπέλας, και της έλεγε, τελειώσαμε τώρα, τελειώσαμε. Τα χάσαμε όλα, δεν έχουμε τίποτα. Τελειώσαμε. Κάτι είχαμε, το χάσαμε. Και σαν αφωτισμό από το Θεό, γιατί είναι πολλές φορές, αγαπητοί μου, τον άγγελό μας πρέπει να τον ακούμε. Δεν ξέρουμε πώς θα μιλήσει. Εμείς δεν μπορούμε να τον ακούσουμε πρόσωπο με πρόσωπο, αλλά μπορεί να μιλήσει μέσα από έναν άνθρωπο, από ένα παιδί και να ακούσουμε λόγο Θεού εκείνη την ώρα. Και του λέει, επιλέξει, πολύ έτσι, αντρίκια, του λέει του άντρα της. Του λέει, δεν μου λες, του λέει, πριν από αυτό το γεγονός πόσα χέρια είχες? Λέει 2. Πόσα χέρια έχεις τώρα? Λέει 2. Πόσα χέρια είχες πριν? Πόσα πόδια είχες πριν? Λέει 2. Πόσα πόδια έχεις τώρα? 2. Πόσα κεφάλια έχεις? Λέει 1. Πόσα έχεις τώρα? 1. Άρα ό,τι είχες, έχεις και τώρα. Ξεκινάω από εδώ και πάμε να φτιάξουμε καινούργια ζωή. Και τον εκράτησε. Τον έμαθε ξανά το πιο απλό. Αυτό που κουβαλάμε όλοι πάνω μας και δίνουμε αξία σε ό,τι περισσότερο φοράμε και όχι σε ό,τι περισσότερο έχει ο καθένας έκαστος πάνω στον εαυτό του. Μια μεγάλη αλήθεια μου την είπε διαζώσει και την κράτησε έτσι στο μυαλό μου πάρα πολύ. Άρα λοιπόν οι μεγάλες δυσκολίες στη ζωή, ο γογγισμός, η αποφυγή ας πούμε των δοκιμασιών, η γκρίνια κτλ. Ξεκινάει από την εκπαίδευση που έχουμε από μικρή μέσα στα σπίτια μας. Μαθαίνει ο άνθρωπος να μην δυσκολεύεται. Μαθαίνει να μην στερείται. Και να σας πω και εδώ η παιδαγωγική της Εκκλησίας μας που περιλαμβάνει την άσκηση και την νηστεία δεν είναι τίποτα άλλο από εκπαιδευτικά μαθήματα της Εκκλησίας που μας λένε ότι τώρα που μπορείς να το φας δεν πρέπει να το φας. Δηλαδή η νηστεία είναι άσκηση εγκράτειας όταν μπορείς να το φας, όταν έχεις τη δυνατότητα να το αγοράσεις. Να σας πω κάτι χαρακτηριστικό, ότι την περίοδο της κατοχής που υπήρχε έτσι απόλυτη ένδυα και δεν υπήρχε δυνατότητα να φάνε πουθενά και τίποτα οι άνθρωποι,
Υπήρξε ένας νομοθετικός, ας πούμε, μια νομοθετική ρύθμιση, θα λέγαμε, του εκκλησιαστή της Εκκλησίας, η οποία έλεγε το εξής. Πήρε όλον τον κανόνα της νηστείας, λέει, δεν χρειάζεται τώρα να νηστεύσετε. Και είπε το εξής, πολύ απλά, όπου βρείτε, ό,τι βρείτε, όταν το βρείτε, φάτε το. Και βέβαια δεν θα μπορούσε να του πει του αλλού πεθαμένος άνθρωπος, δεν τρώμε πατάτες τηγανιτές σήμερα ή πατάτες, ξέρω εγώ, ό,τι μπορούσε να τρώει, να επιβιώσει. Τώρα μπορούμε όμως να επιβιώσουμε, τώρα είναι ασκητική. Γι' αυτό και η νηστεία δεν είναι το προφανές. Καμιά φορά λένε οι άνθρωποι, τι είναι η νηστεία, ότι του αρέσει του Θεού να βλέπει να πεινάμε, ή εναλλαγή φαγητών, βλέπετε στην εποχή μας, ειδικά με τα νηστίσιμα, έχει απογίνει, ας πούμε, νηστίσιμο αρνί. Νηστίσιμο αλάδοτο αρνί. Δηλαδή είναι τρέλα, ας πούμε, βλέπεις τα νηστίσιμα πιο πολύ έβγευστα από τα αρτίσιμα. Το άλλο μια χαρά, ας πούμε. Το άλλο το κάνω έτσι, ξεχνάς ότι είναι νηστίσιμο. Η νηστεία όμως, να ξέρετε, είναι, λέει, η λέξη νηστεύω σημαίνει, είναι από το νη και το εστί, νηστερητικό το νη, που σημαίνει δεν τρώω. Πρωτίστως είναι στεναχώρια στο μαχιού η νηστεία. Τώρα το καταλαβαίνω ότι εσείς που είσαστε γονείς δεν λέτε τη μάχη σας έτσι και στο λίγο να φτιάξετε νηστίσιμα για τα παιδιά, αλλά εξών από τα παιδιά η αλήθεια είναι ότι αρέσουν σε όλους τα νηστίσιμα και τι να κάνουν. Αλλά σε κάθε περίπτωση να ξέρουμε ότι η νηστεία είναι ασκητική, η οποία μας βοηθάει στο να εκτιμάμε όταν τα έχουμε και όταν δεν τα έχουμε να μην γκρινιάζουμε. Λέει ο Άγιος και συνεχίζει ότι ο Κύριος, λέει, πρέπει να αντιμετωπίζουμε το θέμα του εγωισμού και να λέμε ο Κύριος εδώ και ο Κύριος αφήλετο ή το όνομα Κυρίου ευλογημένο. Τι μας θυμίζει εδώ? Τον πολύαθλο Ιώβ. Ο Ιώβ λοιπόν, τι καλός άνθρωπος που ήταν, του είχε χαρίσει ο Θεός μοίρη για χίλια, του είχε δώσει κτλ. Και ο διάβολος εκεί πέρα, λέει, έχει ένα φοβερό διάλογο, το διαβάζουμε την περίοδο της Μεγάλης Εβδομάδος, γιατί ο Ιώβ είναι προτύπωση των παθών του Κυρίου μας. Εκείνος και ο Μωυσής, όπως βγήκε από την Ερυθρά Θάλασσα ο λαός Ισραηλίτης, έτσι και ο Ιώβ είναι η προτύπωση των παθών του Χριστού. Λέει λοιπόν ότι είχε, λέει, όλες τις ευλογίες του Θεού. Και πήγε ο διάβολος, λέει, και έπιασε ζωντανή συζήτηση με τον Θεό και του λέει, γύρισε όλο τον κόσμο και είδα όλα αυτά τα πράγματα και τα λοιπά και σε όλους αυτούς, λέει ο Θεός, είδες, λέει, τον Ιώβ τον αγαπημένο μου. Και λέει ο διάβολος μια μεγάλη αλήθεια, παράδοξο, δεν του το έχουμε, ο διάβολος δεν λέει ποτέ αλήθεια, αλλά εδώ είπε μια αλήθεια. Λέει, δεν σε σέβεται δωρεάν ο Ιώβ, δηλαδή τον πληρώνεις και σε σέβεται, τον έχεις καλά, του έχεις την υγεία του καλά, τον έχεις αποκαταστημένο τα παιδάκια του, αυτά, πείραξέ τον λίγο και τότε θα φανεί η γνησιότητα των υλικών και η αντοχή. Και ο Θεός δίνει άδεια στον διάβολο, αυτό είναι πάρα πολύ φοβερό, ότι δεν δημιουργεί το κακό ο Θεός δεν είναι γεννάτης του κακού, αλλά επιτρέπει στον άνθρωπο, στον διάβολο να τον βρει, να τον πλησιάσει. Και πράγματι λοιπόν τον ταλαιπωρεί κατά σειρά και τα λοιπά, μέχρι που του δίνει τη λέπρα και είχε, λέει, ένα κεραμίδι και έξινε τις πληγές του και τότε η γυναίκα του, η οποία ήταν αποκοτιασμένη, του λέει, τι κάνεις, του λέει, είσαι ένας ξένος και παρεπίδημος, θα έχεις χάσει όλα και παίζει ένα λόγο εναντίον του Θεού, αυτό που θεωρείς ότι σε κρατάει και τελεύτα και πέθανε, δεν έχεις ελπίδα. Και απαντάει ο Ιώβ, σοφός Ιώβ, γι' αυτό τον αγαπούμε, λέει, γιατί μιλάς σαν τις άφρονες γυναίκες, και λέει, ή τα καλά δεξάμεθα υπό του Θεού, δηλαδή άμα τα καλά δεχόμαστε από το Θεό, τα κακά δεν θα τα δεχτούμε. Αυτή είναι μεγάλη κουβέντα, ξέρετε. Τι μας χρωστάει ο Θεός και τι του αναγνωρίζουμε να μας δίνει. Να σας πω ένα παράδειγμα. Πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι σοκαριζόμαστε όταν φύγει ένας νέος άνθρωπος. Και σωστά, δεν μπορεί ο άνθρωπος να συνηθίσει το θάνατο. Σε καμία περίπτωση. Και μεγάλος να είναι ο άνθρωπος, δεν μπορεί να το κατανοήσει. Αν είναι όμως και μικρότερος ο άνθρωπος, τότε αλήθεια μέσα του αντιδράει πάρα πολύ. Δεν μπορεί να του χωρέσει το θάνατο. Και είναι αλήθεια, θεολογικά αλήθεια αυτό το πράγμα, γιατί εμείς οι άνθρωποι δεν είμαστε φτιαγμένοι να πεθαίνουμε. Είμαστε φτιαγμένοι αθάνατοι. Μας άφτιαξε ο Θεός αθανάτους. Επομένως κοντράρει στην αθάνατη φύση του ανθρώπου αυτό το γεγονός. Πλην όμως αναγνωρίζουμε στο Θεό κάτι συγκλονιστικό. Του αναγνωρίζουμε την δυνατότητα να δώσει, δηλαδή λέμε έδωσε ο Θεός ένα παιδί σε αυτόν τον άνθρωπο, και δεν του αναγνωρίζουμε
τη δυνατότητα να πάρει. Του λέμε μπορείς να δίνεις και είσαι καλός όταν δίνεις, αλλά δεν είσαι καλός όταν παίρνεις. Εμείς οι άνθρωποι, ξέρετε, έχουμε έναν επιλεκτικό τρόπο που αναγνωρίζουμε στο Θεό το δούνε και λαβή. Αλήθεια, ντόπρα αντρίκια. Αν του αναγνωρίζεις ότι εκείνος έδωσε, τότε δεν μπορείς να μην του αναγνωρίζεις ότι εκείνος μπορεί να πάρει. Δύσκολο, μαρτύριο, δεν σας λέω ότι είναι εύκολο. Σήμερα στη σελίδα μας βάλαμε ένα πάρα πολύ ωραίο κείμενο, αν πείτε διαβάστε το, μιας γυναίκας η οποία έχασε τα παιδιά της, έχασε τον άντρα της κτλ. Αγράμματα, ούτε καν το όνομά της μπορούσε να διαβάσει. Και λέει, και έλεγε, ας πούμε, μέσα στην αγραμματοσύνη της, με το Θεό θα τα βάλω. Ένας απλός λογισμός, και μάλιστα ήταν, λέει, σε όλη της τη ζωή, δεν είχε κοιταχτεί ποτέ σε καθρέφτη, γιατί από τότε που έχασε, ας πούμε, τα πάντα και λέει, εγώ θα καλοπίζομαι, έχασα τους ανθρώπους. Πώς μπορούν, ρε παιδί μου, καμιά φορά τα διαβάζω στην Αξάρη και λέω, τι υλικό είχαν αυτοί οι άνθρωποι. Πώς τους έφτιαξε ο Θεός, πήρε άλλο χώμα. Εμάς μας πήρε ό,τι περίσσευε στη Θάρο. Εκεί, αντί να πεταχτεί, έκαμε και εμάς. Αλλά αυτούς τους έφτιαξε με άλλο πυλό, πιο δυνατούς. Θαρώ πως το μυστικό τους ήταν η πίστη τους, όχι το υλικό τους. Δεν τους έφτιαξε άλλους, γιατί αν τους έκαμε αυτούς άλλους, τότε δίκησε σε εμάς. Ή είχε δώσει περισσότερα προτερήματα σε αυτούς, περισσότερα προνόμια σε αυτούς. Όχι, όλους οι ίδιους μας έφτιαξε, από το ίδιο χώμα είμαστε πλασμένοι. Αλλά αυτοί είχαν πιο πολύ πίστη, αγάπησαν πιο πολύ τον Θεό. Εμείς δεν τον αγαπούμε, αγαπούμε εμάς. Αγαπούμε τον εαυτό μας, μέχρι εκεί. Και μέχρι ο Θεός να μας χαράσει το χατήρι. Γι' αυτό και πολλές φορές είμαστε σε μια διάθεση να του ζητήσουμε το λόγο, αφού εμείς είμαστε καλοί άνθρωποι. Σαν να λέμε του Θεού, εδώ δεν πειράζεις και δεν πειράζεις. Καν και καν δεν πειράζει. Ο άλλος έκανε τόσα πράγματα και δεν τον έχεις πειράξει. Και κοίτα, το έχεις βάλει στο μυαλό σου ότι ο πνευματικός ο άνθρωπος δεν μπορεί να έχει κακία μέσα του. Ότι δεν μπορεί να πει, γιατί τον προσέχεις τον κακό τον άνθρωπο, γιατί εμένα που είμαι καλός δεν με προσέχεις. Μα ο άνθρωπος ο πνευματικός λέει ότι είμαστε στα χέρια του Θεού. Ό,τι θέλει ο Θεός μας κάνει. Όπου θέλει ο Θεός μας πάει. Τι διαβάσαμε προχθές στο συναξάρι της Κυριακής του Αγίου Αθανασίου του Αθωνίτου. Έκαμε τη λάβρα, τη μεγίστη λάβρα, ανανέωσε τον μοναχισμό, γέννησε καλογύρους, έφτιαξε το Άγιον Όρους ουσιαστικά στον Άγιο Αθανάσιο. Και ο Θεός επέτρεψε τέλος μαρτυρικό. Φόρεσε τη στολή του, τα ωραία τα μοναχικά του, ήταν μοναχός, δεν ήταν παπάς, και ανέβηκε λέει στην οροφή της λάβρας, της τράπεζας, και εκείνος και οι 6 μαθητές του πέσανε κάτω και σκοτωθήκαν. Άδικο. Άλογο. Ποια λογική το λέει ότι ένας άνθρωπος του Θεού, εργάτης, που δούλεψε τόσο πολύ στον αμπελώνα του Χριστού, χρωστάει μαρτυρικό τέλος? Τι είναι αυτό το βιβλίο του Θεού? Πώς τα γράφει ο Θεός αυτά τα πράγματα? Θέλουμε να τα ξέρουμε, ας πούμε, αυτό, να τα ερμηνεύσουμε. Λοιπόν, θαρώ πως η ιστορία και η ζωή ενός εκάστοτε είναι στα χέρια του Θεού. Εφτασφράγει στο κλειδωμένο μυστικό. Ο Θεός ξέρει γιατί το κάνει. Μου κάνει μεγάλη εντύπωση, έχετε δει τα βιβλία που τελειώνει την τελευταία σελίδα και είναι η επόμενη. Για να διαβάσει την επόμενη, να γυρίσει το φύλλο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μαντεύεις τι έχει η επόμενη σελίδα. Πρέπει να τελειώσει, να τη γυρίσεις και τότε θα δεις τι γράφει η επόμενη. Που σημαίνει ότι στη ζωή μπορεί να λέμε αυτός, αυτό, τίποτα. Κανείς δεν ξέρει. Οι αρχαίοι λέγανε ακόμα, μηδένα πρωτού τέλους μακάριζε. Άσε τα πράγματα, δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν. Κράτα μια απόσταση από όλα. Αυτό λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να αποφεύγουμε στη ζωή μας και τον γονισμό και τον τρόπο που ασκείται ο άνθρωπος ώστε να αποφεύγει και ώστε να δέχεται καλύτερα τις δοκιμασίες. Γράφει λοιπόν κάτι εκεί για τον Ιώβ ή το όνομα Κυρίου Ευλογημένου. Ο Ιώβ ήταν μεγάλος γιατί δοξολογούσε τον Θεό μέσα στη φωτιά, μέσα στη δοξολογία. Γιατί όταν είμαστε καλά, είναι καλά τα πράγματα. Όταν δυσκολευτούμε, τότε φαίνεται. Πώς λέει και ο Γερονίκον Αγιορείτης, υπέροχος ομιλητής, λέει στο καρφί φαίνεται ο χριστιανός. Όταν του περνάει τη σάρκα, το καρφί του σταυρού, τότε φαίνεται η γνησιότητα της πίστης μας. Και θα το έχετε δει ότι όταν συμβαίνουν γεγονότα κτλ., έρχεστε στο πνευματικό και του λένε χάσα την πίστη μου κτλ. Να σας πω, ανθρώπινο είναι ότι χάσετε την πίστη σας. Αλλά γι' αυτό πρέπει να προσπαθείτε τον άλλο καιρό να έχετε λίγο απόθεμα. Γιατί σε μια στιγμή βρισκόμαστε σε τόσο γρήγορη διαρροή που είναι δυνατόν να τη χάσουμε όλη την πίστη μας. Εάν δεν έχουμε όμως και αυτό το απόθεμα, φανταστείτε ο άνθρωπος θα φάει τα σωθικά του για να ανταποκριθεί.
Θα φτάσει στην άλλη μεριά. Δεν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μέσα σε αυτές τις στιγμές σάλεψε ο νους τους, γιατί δεν είχαν από πού να κρατηθούν. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και λέει και τελειώνει, έχουμε συνηθίσει, γράφει ο Άγιος, να θεωρούμε τον εαυτό μας, το σώμα μας, σαν μια ιδιοκτησία μας. Αλλά το σώμα μας θυμόμαστε και πρέπει να θεωρούμε ότι είναι κτίσμα του Θεού και το κάνει ό,τι θέλει. Είναι πολύ σημαντικό ότι ο άνθρωπος θεωρεί ότι το σώμα του ανήκει. Και ξέρετε, αυτή η αίσθηση ότι του ανήκει το σώμα του, τον κάνει να το κακοποιεί το σώμα του. Δηλαδή, αντί να το φροντίζει, να το σέβεται, ο Πλάτωνας, η αρχαία φιλοσοφία έλεγε ότι το σώμα είναι η φυλακή της ψυχής. Στην Ορθόδοξη θεολογία μας υπάρχει μια ιερότητα του σώματος και λέει ότι όχι, δεν είναι φυλακή, είναι εκκλησία, είναι ναός. Και όπως κάποιος σέβεται το ναό, δεν είναι ιερόσυλος, δεν μπορεί να μπει μέσα να καταστρέψει, έτσι και το σώμα μας είναι ένας ναός και πρέπει να του συμπεριφέρεται ο άνθρωπος του σώματός του σαν να είναι ένας ναός, με την ίδια ιερότητα. Να μην τον κακοποιεί τον εαυτό του, να μην τον ευθύζει τον εαυτό του, να μην τον αφήνει να χάνεται. Και καμιά φορά, ξέρετε, θεωρώντας ότι κάνει χατήρια, λέει καμιά φορά ο άνθρωπος, ό,τι θέλω κάνω. Στην πραγματικότητα δεν κάνει ό,τι θέλει. Χωρίς να το καταλάβει και ενώ στο όνομα μιας ελευθερίας αυθαιρετή, λέει, ας πούμε, είμαι ελεύθερος να κάνω τι θέλω. Στην πραγματικότητα, κάνει αυτό που λένε οι παππούλιδες. Για να μην κάνει αφέντη το Χριστό, κάνει αφεντάδες στα πάθη. Ακούει στα πάθη, ακούει στις ειδονές, ακούει στις απολαύσεις, ακούει σε όλα τα άλλα προκειμένου να μην γίνει δούλος Θεού. Δεν είναι τυχαίο την ώρα που πάνε να μεταλάβουν, ο παππούλης εκεί πέρα με τη λαβίδα λέει μεταλαμβάνει ο δούλος του Θεού. Και δεν είναι υποτιμητικό, είναι η μεγαλύτερη, προσφυλέστερη και πιο τιμητική αναφορά που μας έχουν να κάνουν. Μακάρι σε όλη μας τη ζωή να είμαστε δούλοι Χριστού. Γιατί σημαίνει ότι ανήκουμε στον άνθρωπο, σε εκείνο που μας θέλει αληθινά ελεύθερος. Θυμάμαι κάποτε ένας παπουλάκος, και με αυτό τελειώνουμε, από ο μακαριστός, ο Γέρον Νικόδημος, από τη Μακαριώτισσα εδώ, ανέβαινε στο όρος με το κτέλ. Και εκεί λοιπόν ήταν μια παρέα έτσι σαλεμένων εκεί πέρα, γαλαρία και του κάνανε φασαρία, του κάνανε έτσι καζούρα, ας πούμε. Και τον πειράζανε και τον πειράζανε και τον πειράζανε και τέλος πάντων τον πειράζανε, δεν έλεγε τίποτα σε όλη τη διαδρομή. Και σταματάνε τότε στη Λεβένη. Γνωστός ο Λεβένης, έχει μαζέψει κόσμο και κόσμο. Εκεί λοιπόν στο Λεβέντη καθίσανε λίγο και περιμένανε. Και είχαν κάνει και τα λοιπά και τους πλησίασε ο παπουλάκος. Και τους λέει, τι κάνετε, καλησπέρα. Και αυτοί σοκαριστήκανε ότι, ρε παιδί μου, δεν τους το κρατούσε. Και τους λέει, να σας ρωτήσω κάτι, έτσι σε ανθρώπινο επίπεδο, χωρίς να θέλω να σας δείξω και τέτοια. Γιατί τα λέτε αυτά, ρε παιδί μου, γιατί τα λέτε. Λέει ο πιο έτσι, λέει, εμείς λέμε ό,τι θέλουμε, κάνουμε ό,τι θέλουμε. Η ηλικία μας τα έχει αυτά, λέει, θα πούμε ό,τι θέλουμε. Λέει, και είσαστε ελεύθεροι, λέει, να κάνετε ό,τι θέλετε, λέει, ελεύθεροι είμαστε. Κάνετε κανένα στο χατήρι. Λέει, όχι, λέει, ό,τι μας έχει στο μυαλό το λέμε και το κάνουμε. Και του λέει, βάζει στοίχημα ότι εγώ είμαι πιο ελεύθερος από σένα. Του λέει, γιατί. Γιατί εμένα ο εαυτός μου λέει πιες και εγώ δεν πίνω. Του πάω κόντρα. Ο εαυτός μου λέει φάε και εγώ δεν τρώω. Του πάω κόντρα. Ποιος είναι πιο ελεύθερος από τους δυο. Αυτός που εσύ του κάνεις τα χατήρια, ποιος είναι ο εαυτός σου ή εγώ που δεν κάνω ούτε το εαυτό μου τα χατήρια. Κόλλησε αυτός λοιπόν, έπαιξε και με τις λέξεις γιατί ήταν πολύ ωραίος άνθρωπος. Τέλος πάντων τέλειωσε η ιστορία εκεί, πέρασαν τα χρόνια, δεν είπε τίποτα και κάποτε μετά από αρκετά χρόνια βρέθηκε στη Δάφνη, στο λιμανάκι του Αγίου Όρους, για τις γυναίκες το λέω, και εκεί κατέβαινε ο Γερονικόδημος με κάτι καλογύρους και τα λοιπά και πάει ένας ψηλός, αρκετά ψηλός καλόγερος και τον χτύπησε στον νόμο, του λέει ευλογείται ο Κύριος, του λέει. Λέει γνωριζόμαστε, του λέει ο Γερονικόδημος, του λέει άμα σας πω την ιστορία, λέει τι. Λέει είμαι αυτός που έκανε ό,τι ήθελε. Πώς βρέθηκες εδώ. Λέει η κουβέντα μας με σόκαρε, με άλλαξε και ψάξα να βρω την άκρη. Και πήγε στο όρος και εξομολογήθηκε και έγινε μοναχός αυτός ο άνθρωπος. Από μια στιγμή, ένα τίποτα. Μια απόφαση να μην κάνει του εαυτού του το χατήρι. Γιατί σαν άλλο αφεντικό
σαν άλλο πιο στιγνό αφεντικό από τον εαυτό, δεν έχει. Να το ξέρετε. Είναι ο άνθρωπος διατεθειμένος να τα βάλει με 1000 κυρίους, με 1000 αφέντες. Με τον εαυτό του, όχι. Τίποτα. Το θέλημα. Παπατίκον ο Ρώσος έλεγε, κόψει και βάλει, κόψει και βάλει. Κόψει θέλημα, δεν κόψει θέλημα. Δηλαδή, αυτό εγώ και κανένας άλλος. Και όταν μια γεροντισούλα είχε ένα ωραίο αφιέρωμα, να το δείτε, στην Ιερά Μονή Αγίου Γεωργίου του Κασίδη. Πολύ ευλογημένες μοναχούλες και η γερόντισσα, εξαιρετική γερόντισσα, πολύ πνευματικός άνθρωπος. Και τη ρωτάει ο δημοσιογράφος, έτσι ένα ερώτημα δημοσιογραφικό, ποια είναι η μεγαλύτερη δυσκολία που αντιμετωπίσατε όλα αυτά τα χρόνια? Και ο καλλιεργημένος άνθρωπος απαντάει, αυτό. Εγώ θα έλεγα, οι άλλοι ασφαλώς που δεν με αφήνουν να γιάζουν. Αν λείπανε, θα ήμουν τώρα. Τίποτα. Ο εαυτός μου είναι και τον κουβαλάω σαν σώμα νεκρό πάνω. Να ξέρετε κάτι, ο Παύλος είναι μια φοβερή κουβέντα, να την έχετε πάντοτε και να σας σοκάρει. Υπάρχει ένας τρόπος στους Ρωμαίους, γιατί οι Ρωμαίοι το είχαν κάνει επιστήμη τον πόνο, να δένουν ζωντανό άνθρωπο με ένα νεκρό, πιστάμπονα, και στην πλάτη. Η σύψη του νεκρού σώματος, ζωντανός ακόμα, περνούσε στον ζωντανό άνθρωπο και πέθαινε ζωντανά, δηλαδή πέθαινε ενώ είχε τις αισθήσεις του. Όλο το σώμα δηλαδή μύριζε και έβγαζε αυτή την αποσύνθεση και η αποσύνθεση περνούσε στο ζωντανό σώμα. Αυτή τη φοβερή εικόνα χρησιμοποιεί ο Απόστολος Παύλος, που λέει ποιος μπορεί να μου βγάλει αυτό το πτώμα που κουβαλάω στην πλάτη μου. Αυτό το πτώμα που κουβαλάμε στην πλάτη μας είναι αυτός. Ο οποίος μας λέει πιες, φάε, δες, ζήσε, πέθανε στο τέλος. Γιατί όλα αυτά είναι με κάποιο τρόπο, δεν σου τη λέω την αλήθεια, σου δίνει νερό να πιείς, αλλά μέσα από το λέει και ο Γιώργος Θεόκοντος ο Δινητσέας υπάρχει βάτραχος. Και εσύ μέσα στην ανάγκη σου να πιείς, πήρε και το βάτραχο μέσα. Και μεγάλωσε στα σπλάχνα σου, λέει ο βάτραχος. Δεν είδες στη λαχτάρα σου να πιείς ή πιες ό,τι σου δώσανε. Εδώ θέλει δουλειά και ξανά από την αρχή.